Σε αυτό το σημείο όμως θα βάλουμε μία άνω τελεία για να βάλουμε στην θα είναι τηλεφωνικά η κυρία Μπενέα κοντά μας, στην παρέα μας, μία εξαιρετική συνάδελφο, η οποία αποκάλυψε στην εφημερίδα Εστία ότι απορρίφθηκε το αίτημα του εφέτη ανακριτή Σωτήρη Μπακαΐμη για ανάκτηση του βιντεοληπτικού υλικού της εμπορικής αμαξοστοιχίας που προκάλεσε τον όλεθρο στο έγκλημα των Τεμπών. Μας ακούτε, κυρία Μπενέα? Βεβαίως, σας ακούω. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ και για τα καλά σας λόγια. Ευχαριστώ θερμά για την αποδοχή της. Θέλω να μας εξηγήσετε τι ακριβώς συνέβη σε αυτό το θέμα, στο οποίο έχετε και το ρεπορτάζ στην εφημερίδα Εστία. Παρακαλώ. Ναι, θα σας πω. Λοιπόν, καταρχήν είναι γνωστό ότι ο ειδικός εφέτης ανακριτής, ο κ. Μπακαΐμης, διερευνά το έγκλημα των Τεμπών εδώ και ένα χρόνο, έτσι. Λοιπόν, μέσα στα στοιχεία της έρευνάς του, προέκυψε ότι η εμπορική αμαξοστοιχεία, που είναι και το ζητούμενο, το μεγάλο ερωτηματικό, μετέφερε κάτι που ακόμα δεν ξέρουμε τι, ενώ φημολογούνται πάρα πολλά, έτσι. Η αμαξοστοιχεία έχει υπήρχε βιντεοληπτικό υλικό που φαίνεται, ήταν καταγεγραμμένο ποιοι και τι φόρτωσαν, όπως και συνομιλίες με τους τους ανθρώπους που, με τον μηχανοδηγό κτλ. Όμως, και αυτό είναι το περίεργο, το υλικό αυτό διαγράφει, γιατί πάνω σε αυτό γράψανε άλλα. Μπορεί να αντιληφθεί κανείς το γιατί. Ωστόσο, ο κ. Μπακαΐμης έκανε μία προσπάθεια και ζήτησε από την ΕΕΠ, έστειλε το υλικό στην ΕΕΠ και ζήτησε ανάκτηση, όπως γίνεται νόμιμα. Η ΕΕΠ κατάφερε να ανακτήσει κάποια καρέ, αλλά δεν ήταν αρκετά για να φωτίσουν τις έρευνες. Οπότε, η επόμενη επιλογή για τον ανακριτή ήταν να σταλεί το υλικό σε ειδικά εργαστήρια του Καναδά, όπου εκεί υπάρχουν πολύ πιο εξειδικευμένα μηχανήματα και πιο εξειδικευμένοι υπάλληλοι, που θα μπορούσαν προφανώς να έχουν καλύτερο αποτέλεσμα. Ο ανακριτής υπέβαλε το αίτημα, όπως ο νόμος ορίζει, στην εισαγγελία εφετών Λάρισας, αλλά δυστυχώς το αίτημα το απερίφθη. Για ποιο λόγο? Ναι, θα σας πω τώρα. Το σκεπτικό είναι ότι θα καθυστερήσει πολύ η υπόθεση και δεν θα προλάβει να προσδιοριστεί, να έχει φτάσει σε δίκη, όπως μας είπε πολύ ωραία σήμερα και ο κύριος Φλωρίδης στην Βουλή. Δεν ξαναγίνει αυτό, υπουργός, κάνω αυτή την παρένθεση, υπουργός να παρεμβαίνει και να προαναγγέλει ποτέ θα γίνει μια δίκη. Αυτό είναι δουλειά της δικαιοσύνης και όχι του Υπουργού Δικαιοσύνης. Είναι πολιτική παρέμβαση αυτό. Αλλά τέλος πάντων, βιάζονται λοιπόν να κάνουν τη δίκη. Ακόμα και χωρίς στοιχεία. Δηλαδή, αυτά κανονικά θα έπρεπε να σταλεί στα εργαστήρια του εξωτερικού και να γίνει η ανάκτηση του υλικού, ώστε να ξέρουμε τι φορτώθηκε στην αμαξοστοιχεία. Τώρα, το γεγονός ότι δεν το στέλνουν, η δικαιολογία επιγραμματικά είναι ότι θα καθυστερήσει πολύ υπόθεση. Αλλά εγώ θα σας πω μία παράμετρο άλλη, την οποία βεβαίως αποκρύπτουν. Αλλά θα σας την πω για να ξέρετε. Λοιπόν, ακόμα κι αν, επειδή λένε ότι το πρόβλημα που δεν το κάνουν δεκτό το αίτημα του ανακριτή είναι η ταχύτητα. Εάν λοιπόν προσδιοριστεί η δίκη, ωραία, δεν έγινε δεκτό το αίτημα του ανακριτή, προσδιορίζεται η δίκη και ξεκινάει, όπως μας είπε σήμερα ο κ. Φλωρίδης, τον Ιούνιο. Οι δικηγόροι κάλλιστα μπορούν στη διαδικασία να επαναφέρουν το αίτημα του ανακριτή και να ζητήσουν να σταλούν στα εργαστήρια του Καναδά το υλικό, να σταλεί στα εργαστήρια του Καναδά το υλικό αυτό. Θα μου πείτε, το δικαστήριο μπορεί να το απορρίψει, μπορεί όμως και να το κάνει δεκτό. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι όταν μια υπόθεση πηγαίνει με το ένα τόσο μεγάλο κενό σε δίκη, σίγουρα αυτό το κενό θα χάσει τεράστια στο δικαστήριο, στη διαδικασία. Θα υπάρχει δηλαδή μια μεγάλη μαύρη τρύπα στη δίκη. Κυρία Μπενέα, απλά σκέφτομαι την ώρα που μιλάτε και μας μεταφέρετε το ρεπορτάζ. Τελικά το ζητούμενο της Επιτροπής και της Δικαιοσύνης γενικότερα, ποιο είναι, να βρεθεί και να βγει μια σωστή απόφαση ή να κλείσει γρήγορα η υπόθεση? Καλά, με συγχωρείτε. Σήμερα στη Βουλή έγινε το αδιανόητο. Ξεκάθαρα οι βουλευτές της αντιπολίτευσης, όλοι οι βουλευτές της Ζωής Κωνσταντοπούλου, ναι, και νομίζω και ένα άλλο κόμμα. Ενός ανεξάρτητο κόμμα βουλευτή. Με ακούτε? Ναι, σας ακούμε, κυρία Μπενέα. Αποχώρησαν καταγγέλλοντας όριο συγκάλυψης. Διότι δεν πήγανε όλοι μάρτυρες. Αποχώρησαν βεβαίως γιατί δεν καλεί εξεταστική μάρτυρες, ουσιώδες μάρτυρες. Οπότε για τι πράγμα συζητάμε? Είναι ξεκάθαρο ότι προφανώς επιχειρείται συγκάλυψη. Δημήτρη Ριζούλη, θέλεις κάτι να ρωτήσεις την κυρία Μπενέα? Όχι, τα είπε πολύ κατατοπιστικά η κυρία Μπενέα.
που έχει αποκαλύψει πολλές πτυχές της υπόθεσης αυτής μέχρι στιγμής, αλλά φοβάμαι ότι όλες αυτές οι αποκαλύψεις είναι για να τις λέμε, για να τις διαβάζει κάποιος κόσμος και από εκεί και πέρα κανένας αρμόδιος να μην τις λαμβάνει υπόψη και να προχωρήσει σε συγκεκριμένες ενέργειες. Και επειδή αυτό είναι και το αντικείμενο της σημερινής εκπομπής, αυτό είναι και το θλιβερό, ξέρετε. Επαναφέρω το ερώτημα, πού είναι η δικαιοσύνη? Μάλιστα. Δεν μπορώ να σας απαντήσω εγώ σε αυτό. Είναι ρητορικό το ερώτημα για να ακουστεί προφανώς. Ρητορικό προφανώς, ναι. Κοιτάξτε, δικαιοσύνη είναι προφανώς όπως την αντιλαμβάνεται ο καθένας. Αλλιώς την αντιλαμβάνεται η κυβερνόσα παράταξη, η Νέα Δημοκρατία δηλαδή, και αλλιώς την αντιλαμβάνονται όλοι οι άλλοι. Εμένα, εγώ θα σας πω στο εξής. Κατά το δοκούμι, κυρία Μπενέα, σωστά. Θα σας πω. Για μένα η δικαιοσύνη είναι αυτό που ζητάνε οι γονείς. Αυτό είναι δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη είναι αυτοί οι άνθρωποι που κάθονται και περιμένουν πραγματικά από τη δικαιοσύνη και από τη Βουλή βεβαίως, αλλά κυρίως από τη δικαιοσύνη να δείξει την πραγματική εικόνα αυτού του τραγικού και πρωτοφανούς εγκλήματος. Με θύματα 57 παιδιά. Είναι συγκλονιστικό αυτό που συμβαίνει. Και θα μπορούσε πραγματικά να είναι στη θέση τους το δικό μας παιδί. Υπάρχει αυτό. Κάτι που θέλεις να ρωτήσεις, Ριγό? Εγώ θέλω να καταλάβω, επί της είδησης δηλαδή ακριβώς αυτής, πόσος χρόνος είναι αυτός που θα χρειαζόταν το κέντρο στον Καναδά ώστε να δημιουργεί τόσο μεγάλο πρόβλημα στο εφετείο της Λάρισας και να τελικά να απορρίψουν το αίτημα αυτό? Δηλαδή φαντάζομαι ότι αυτή... Πολύ σωστό. Καταρχήν, πολύ ωραία ρωτάτε, διότι το χρόνο δεν τον ξέρει κανείς. Και να σας πω κάτι. Ξέρουμε πάντως ότι η δίκη θα ήταν μια δίκη που θα τραβήξει χρόνο έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι μια δίκη που θα τελειώσει σε δύο μήνες. Κοιτάξτε, με βάση όμως ότι μιλάμε για κακουργήματα, όντως δεν έχουν καμία δικαιολογία να το λένε αυτό. Γιατί δεν είναι πλημελήματα να πούμε ότι παίζει ο χρόνος παραγραφής. Mm-hmm. Είναι κακουργήματα. Είναι πολύ μεγάλος ο χρόνος παραγραφής. Άρα θα τους επέτρεπε να το κάνουν αυτό. Αλλά θα σας πω κάτι. Θυμάστε σίγουρα την υπόθεση της Γεωργίας Μπίκα στη Θεσσαλονίκη, mm-hmm. όπου υπήρχε τότε μια αμφισβήτηση για το τι είχε γίνει εκεί στο ξενοδοχείο κτλ. Εκείνο σωστά. Το υλικό λοιπόν εστάλλει στα εργαστήρια σωστά, του Καναδά. Συγγνώμη, είναι κατώτερο οι 57 ζωές? Είναι κατώτερο από αυτό? Κυρία Μπενέα, θέλει να σας ρωτήσει κάτι ο κύριος Σπυρόπουλος, ο νομικός και καθηγητής ποινικού δικαίου, βεβαίως. Αν μου επιτρέπετε, κυρία Μπενέα, καταρχάς συγχαρητήρια για την ερευνά σας. Να συμπληρώσω, θα ήθελα μόνο ότι μάλλον χωρίς βέβαια αυτό να αποτελεί δικαιολογία, αλλά απλή εξήγηση, φοβούνται ότι θα συμπληρωθεί το 18μηνο των προσωρινών. Και θα αφαιθούν ελεύθεροι. Όταν έχουν αφαιθεί ελεύθεροι, με συγχωρείτε πάρα πολύ, όταν έχουν αφαιθεί ελεύθεροι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν διαπράξει στιγερές δολοφονίες, γιατί παρήλθε το 18μηνο, ή έχουν διαπράξει, κύριε Συνήγορε, βαρύτατες παραβάσεις, αδικήματα ναρκωτικών, έμποροι ναρκωτικών, σεσημασμένοι και δηλαδή τι να πω τώρα, και έχουν αφαιθεί ελεύθεροι. Βεβαίως δεν είναι καλό να αφαιθούν ελεύθεροι, φυσικά δεν είναι σωστό και πρέπει η δίκη να γίνει μέσα σε εύλογο χρονικό διάστημα, αλλά και πάλι δεν θα προλάβει να γίνει η δίκη. Ισχύει αυτό, είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέτε. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Αλλά θα σας πω και κάτι. Είναι ξέρετε πολύ καλά ως νομικός ότι υπάρχει το νομικό πλαίσιο να περιοριστεί κάποιος και στο σπίτι του από το δικαστήριο. Μπορεί να του επιβάλλει και κατοίκον περιορισμό. Μπορεί να του επιβάλλει αυστηρότατους όρους. Μπορεί να του επιβάλλει να μην φεύγει από την πλατεία του σπιτιού χωριού του, ας πούμε. Γι' αυτό και έκανα την παρέμβαση αυτή, προκειμένου όχι να δικαιολογήσουμε την όποια απόφαση της Αγγελίας Φετών Λάρισας, αλλά για να την εξηγήσουμε προκειμένου να καταλαβαίνει το κόσμος. Έτσι. Σωστό, από εκεί και πέρα, να πούμε, επειδή έχουν τεθεί διάφορα ζητήματα, αν μου επιτρέπετε, περί δικαιοσύνης, ρώτησε πολύ σωστά ο κύριος Ζούλης πριν ρητορικά πού είναι η δικαιοσύνη σε ό,τι αφορά ιδίως τους γονείς, τους συγγενείς των θυμάτων των Ντεμπών. Αυτό που ήθελα να σχολιάσω εγώ σε συζήτηση που κάναμε και πριν το διάλειμμα, με μια κουβέντα μόνο, είναι ότι μπροστά στον πόνο των συγγενών των θυμάτων θα πρέπει καλύτερα να στακούμαστε σιωπηλοί και όχι να αποφύγουμε τις παρενέσεις και τις συμβουλές. Και να μην κάνουμε σόου στις επιτροπές. Θα συμπληρώσω. Κύριε Γκαβέλα, συμπληρώστε και κύριε να κλείσουμε. Κοιτάξτε, εγώ θα υπερθεματίσω σε αυτό το οποίο είπε η κυρία Μπενέα και μεταφέρω την εξής πληροφορία κι εγώ. Επειδή εκπροσωπώ στην ποινική αυτή δικογραφία μία κοπέλα η οποία είναι θύμα του συγκεκριμένου
δυστυχήματος. Βεβαίως, ευτυχώς είναι στη ζωή. Είναι μια νέα κοπέλα η οποία έχει υποστεί εκτεταμένα εγκαύματα. Έχει βαθιά τραυματιστεί και βαριά τραυματιστεί και ψυχικά και σωματικά. Πλην όμως παραμένει δυνατή και αγωνίζεται, είναι αγωνίστρια της ζωής. Αυτό που ενδιαφέρει και τη συγκεκριμένη κοπέλα και τις οικογένειες, και μπορώ να το πω και να το επιβεβαιώσω και να το διαβεβαιώσω, είναι ότι τις ενδιαφέρει όχι μόνο η ταχεία διεξαγωγή της δίκης. Τους ενδιαφέρει να βρεθεί ποια είναι η αλήθεια στην υπόθεση αυτή, ποιοι πραγματικά ευθύνονται στην υπόθεση αυτή, όποιοι και να είναι, όσο ψηλά και αν ίστανται. Αυτό είναι το μέλημά τους και αυτός είναι ο πόθος τους. Αυτό θέλουν να ανακαλυφθεί. Τους ενδιαφέρει δηλαδή, τους ενδιαφέρει, αν μου επιτρέπετε, να γίνει δίκαιη δίκη. Έτσι, για να μιλάμε και νομικά. Τους ενδιαφέρει η δίκαιη δίκη. Πόσο δίκαιη δίκη μπορεί να γίνει όταν δεν είναι όλα τα στοιχεία στη δικογραφία? Όπως είπε και ο κύριος Ριζούλης προηγουμένως και το έχει αναδείξει η εφημερίδα Δημοκρατία. Το οποίο δεν ζήτησαν ποτέ το στοιχείο αυτό. Όπως είπε όμως και η κυρία Μπενέα, εκεί πέρα έρχεται ο ρόλος του συνηγόρου, του θεματοφύλακα της ύπαρξης και της λειτουργίας δικαιοσύνης, που όταν έρθει η ώρα του ακροατηρίου, οι συνήγοροι οι οποίοι θα παρίστανται εκεί, είναι δεδομένο ότι θα έχουν όλα τα στοιχεία. Θα αξίσουν τον πάτο του βαρελιού. Μου επιτρέπετε να ρωτήσω κάτι σημαντικό. Κυρία Μπενέα, στην υπόθεση που είπατε, στην άλλη υπόθεση της Θεσσαλονίκης, για να μην λέμε ονοματεπώνυμα, πόσο καιρό πήρε η εξέταση αυτή, η πραγματογνωμοσύνη από τον Καναδά, πόσο διήρκεσε? Κοιτάξτε, δεν θυμάμαι, νομίζω όμως ότι ήταν κανένα δύο μήνες. Άρα, ούτως ή άλλως... Αν θυμάμαι, έτσι, αν θυμάμαι. Και ζητήθηκε και πολύ καθυστερημένα, αν θυμάμαι. Περισσότερο, και λίγο. Δεν θυμάμαι, αλλά νομίζω τίποτα, δεν ήταν ένας χρόνος, ήταν ένα εύλογο διάστημα. Μάλιστα. Άρα με τη διαδικασία του κατεπήγοντος, σε δύο μήνες, τρεις μήνες μάξιμουμ θα μπορούσε να κάνει. Αλλά θα σας πω και κάτι ακόμη. Μπορεί να γίνει και το εξής, ξέρετε. Διαρκούσε τη διαδικασία στο δικαστήριο να υποβληθεί το αίτημα αυτό από τους συνηγόρους και να παράλληλα με τη δίκη να τρέχει το... να σταλούν τα υλικά, το τέλος των αυτά, στα εργαστήρια του εξωτερικού και παράλληλα με τη δίκη να γίνεται η έρευνα από το εργαστήριο. Οπότε μπορεί να γίνει και αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, Δημήτρη Ριζούλη, κάνε το ερώτημα και να ολοκληρώσουμε. Να κάνω ένα ερώτημα ακόμα. Βεβαίως, ένα ρητορικό ερώτημα ακόμα θέλω να κάνω. Για αυτά που υπόθηκαν πολύ σωστά πριν από λίγο από όλους τους καλεσμένους σας περί δίκαιης δίκης. Θα είναι λοιπόν μια δίκαιη δίκη με όλους τους κατηγορουμένους ως καμνή? Ή θα λείπουν κάποιοι? Πολύ σωστά. Το εμβόλιο θα είναι όλοι? Τα πολιτικά πρόσωπα θα είναι? Ο τότε υπουργός θα είναι? Ασυλία έχει, κύριε Ριζούλη. Άρα πώς θα είναι δίκαιη δίκη όταν ο τότε πολιτικός προϊστάμενος δεν θα απολογηθεί καν? Η ρητορικό είναι το ερώτημα. Πάντως εδώ ο κύριος Σπυρόπουλος απάντησε και συμφώνησε μαζί σας. Όχι, απάντησε, συμφώνησε και είπε πολύ σωστή παρατήρηση. Λοιπόν, κυρία Μπενέα, σας ευχαριστώ θερμά για το ρεπορτάζ και την παρουσία σας απόψε στην εκπομπή. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.